Πάμε στην Αλεξάνδρα Μερακλήδη και πάμε μαζί της. Είναι ο κύριος Παναγιώτης Αχινίδης. Είναι ο πρόεδρος Συντεχνίας Αρτοπιών Αθηνών. Νομίζω ότι σας έχουμε μάθει. Πρόεδρε, πολύ καλά. Πρόεδρε, δεν έχετε παράπονο. Χριστούγεννα είναι, Πρωτοχρονιά είναι, Καθαροδευτέρα είναι, Πάσχα είναι. Εδώ είμαστε εμείς. Να γκρινιάζουμε, να σου πω, ξέρεις πώς θέλω να ξεκινήσω. Αγάπη πάντα. Εσύ δεν είσαι πρόεδρος, είσαι γενικός γραμματέας. Αλεξάνδρα, μισό λεπτό. Θέλω να ξεκινήσω με τον πρόεδρο. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα. Εδώ είμαστε. Πριν την καθαρά Δευτέρα, εγώ το μόνο που θέλω να σας δείξω είναι τις λαγάνες. Καλό έχουμε ετοιμάσει, δεν ξέρω αν έχετε αγοράσει εσείς ακόμα. Μαζί μας έχουμε και τον πρόεδρο. Πρόεδρε, ξέρετε πώς θέλω να ξεκινήσουμε. Καλή σας ημέρα, να είμαστε καλά και του χρόνου με υγεία. Διάβαζα ότι στη Θεσσαλονίκη την ημέρα της Καθαράς Δευτέρας θα ψηθούν περίπου 500.000 από όλους τους αρτοποιούς εκεί στο νομό. Εδώ στην Αθήνα πόσες θα ετοιμαστούν για την Καθαρά Δευτέρα? Για δώστε μας νούμερο. Τουλάχιστον επί 3 φορές παραπάνω. Επί 3. Μάλιστα. 1,5 εκατομμύριο. Έχουμε, όπως όλη την Ελλάδα και στη Θεσσαλονίκη, έχουμε ένα μυστικό. Η αγάπη που βάζουν οι βιοτέχνες αρτοποιοί. Θέλω να κάνουμε κάτι πολύ σημαντικό. Εκτός την τιμή, όλα αυτά σημαντικά. Το κυριότερο όμως όλων είναι ένας σαφής διαχωρισμός. Τι εννοούμε λαγάνα? Δεν είναι μόνο λαγάνα. Είναι τι λαγάνα? Είμαστε οι μόνοι αρτοποιοί Ελλάδος, Αθήνας που έχουμε φρέσκια ζύμη, φρέσκο ψωμί. Οτιδήποτε βλέπετε άλλο, είτε σούπερ μάρκετ είτε ανταγωνιστές, κάποιες μικρές αλυσίδες με 100-120 μαγαζιά, όλοι αυτοί έχουν κατεψυγμένο προϊόν. Αυτός είναι ο σαφής διαχωρισμός και αυτό πρέπει να καταλάβει ο καταναλωτής. Άλλο το φρέσκο ψάρι, άλλο το κατεψυγμένο. Δεν είναι τυχαίο τίποτα. Τι εννοεί ο πρόεδρος? Ο κόσμος μας. Πρόεδρε, να ρωτήσω. Εννοεί ότι εσείς σηκώνεστε 1,5 ώρα, 2 η ώρα τα χαράματα και ξεκινάτε να φτιάχνετε τις ζύμες σας, τις οποίες τις φουρνίζετε και τις βάζετε στα ράφια σας. Η άλλη λαγάνα που περιγράφετε έχει περάσει και από την περιοχή των Χούθη και έχει ανέβει να έρθει κατεψυγμένη εδώ, να φουρνιστεί και να δοθεί. Αλλά κατεψυγμένη. Ακριβώς, κύριε μου. Έχετε σαφής αυτός είναι σαφής διαχωρισμός. Πείτε μας λίγο τη διαδικασία. Και εμείς πώς το καταλαβαίνουμε? Γευστικά, ας πούμε, για εμάς τι διαφορά κάνει? Τι είναι το ένα, τι είναι το άλλο? Τα ξέρουμε, αλλά πρέπει να μας τα πείτε εσείς. Θα εμπιστεύεστε πάντα τα καταστήματα των αρτοποιών, είτε της Αθήνας που είμαστε εδώ Αθήνα, είτε σε όλη την Ελλάδα. Πουθενά αλλού. Δηλαδή, αλυσίδες δεν προλαβαίνουν, γι' αυτό το κάνουν στα ψυγεία. Σούπερ μάρκετ το ίδιο. Έχουμε ένα παράπονο από τον Υπουργό Ανάπτυξης ότι έχει αφήσει τα σούπερ μάρκετ ανοιχτά μεθαύριο και λέει ένα σούπερ μάρκετ, δεν θα πω ονόματα, 1,70 λαγάνα. Η 1,70 λαγάνα, πρώτον είναι πανάκριβη αυτή η τιμή, διότι είναι κατεψυγμένη που δεν το λένε, εντάξει. Και είναι λάθος η τοποθέτηση όλη, διότι εδώ πέρα υπάρχει αθέμητος ανταγωνισμός. Δεν μπορεί εμείς που πουλάμε σε διαφορετική τιμή να είμαστε κλέφτες τόσα χρόνια τον πελατό μας. Εμείς σεβόμαστε τον πελάτη. Πρέπει να καταλάβει ο πελάτης ότι όλα αυτά είναι κατεψυγμένα. Είναι αγνώστου πατρός, όπως είπατε, και μητρός. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, διότι δεν μπορούμε πλέον άλλο. Παίζουνε με εμάς τόσο καιρό. Ζητώ παράκληση από τον Υπουργό, τον κύριο Σκρέκα, σαφή διαχωρισμό από όλα τα σούπερ μάρκετ και από τις αλυσίδες ψωμιού, τις μικρές αλυσίδες ψωμιού, με 100, με 50, με 70 καταστήματα, να λένε το τι είναι. Είναι κατεψυγμένο προϊόν. Τελεία και παύλα. Πιστεύετε ότι ο κόσμος, πρόεδρε, δεν το γνωρίζει αυτό? Δηλαδή, πηγαίνοντας σε ένα σούπερ μάρκετ να αγοράσει κάποιος μια λαγάνα, από το να έρθω στο συνοικιακό φούρνο. Πάρε και μια λαγάνα να τελειώνουμε. Αλλά δεν ξέρω επί της ουσίας όμως ότι το ένα είναι κατεψυγμένο, απλά φουρνίζεται και θα το αγοράσω και το άλλο έχει σηκωθεί ο άνθρωπος στο φούρνο και το ψήνει από τις 3 η ώρα τα χαράματα. Αυτό πιστεύετε ότι δεν το γνωρίζει ο κόσμος? Έχετε δίκιο. Δυστυχώς δεν το γνωρίζει. Δεν το ξέρει. Γι' αυτό κιόλας και δεν το λένε. Εντάξει. Εμείς δεν ζητάμε τίποτα. Εμάς υποτιμάει ο κόσμος. Απλώς προσπαθούν να μας τυπήσουν. Δεν μπορούν να μας τυπήσουν. Είμαστε οι μόνοι που έχουμε φρέσκια ζύμη. Ανέκαθεν. Μεγαλώσαμε γενιές και γενιές. Και σε πείσμα των καιρών θα μεγαλώσουμε κι άλλες γενιές. Έχετε ένα δίκιο τώρα σε αυτό που λέτε. Προϊόν ψωμιού. Έχετε ένα δίκιο, πρόεδρε, σε αυτό το οποίο λέτε. Να μείνουμε τώρα στη λαγάνα. Να μείνουμε λίγο στη λαγάνα. Ότι σε όλα τα προϊόντα τα οποία προέρχονται από την κατάψυξη υπάρχει ένδειξη. Στο ψωμί και σε όλα τα παρεμφερή δεν υπάρχει. Δεν σου γράφει πουθενά, ας πούμε, πάνω στη συσκευασία του προϊόν βαθείας καταψύξεως. Εσύ το παίρνεις φρεσκοψυγμένο. Ακριβώς.
Πρέπει, επιτρέψτε μου με όλο το σεβασμό, πρέπει να υπάρχει ταμπέλα μπροστά εκεί που παίρνει ο πελάτης, είτε από αλυσίδες μικρές ψωμιού, είτε από σούπερ μάρκετ, που να είναι, το λέει ο νόμος, το 3526, ξεκάθαρη ταμπέλα που να λέει κατεψυγμένο προϊόν. Μάλιστα. Αυτό δεν υπάρχει. Μάλιστα. Πάνω σε αυτό κάνουν σπέκουλα όλοι. Γι' αυτό ζητάμε τον Υπουργό, τον κύριο Σκρέκα, να βγει και να κάνει δελτίο τύπου. Σαφέστατο διαχωρισμό. Πρόεδρε, τίποτα παραπάνω, τίποτα παραπάνω. Πρόεδρε, τιμές θα μας πείτε. Κάτι άλλο. Ναι. Οι αγρότες, ναι. θα σας τα πω όλα. Οι αγρότες είναι σεβαστοί. Εμείς έχουμε ένα παραπάνω προνόμιο από τους αγρότες. Στηρίζουμε και τους αγρότες, αλλά στα καταστήματά μας βλέπουμε όλη την Ελλάδα. Ξέρουμε τον κάθε πελάτη μας με το μικρό όνομα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, απαιτώ τον απόλυτο σεβασμό από το κάθε κυβερνώντα για το επάγγελμά μου. Δέχομαι μεγάλες πιέσεις από τα μέλη μου. Είμαστε όλοι στα κάγκελα. Ευτυχώς η ενέργεια έχει πέσει, γι' αυτό έχουμε κατεβάσει και τιμές. Τι τιμή, Πρόεδρε, τη Δευτέρα θα αγοράσουμε τη Λαγάνα για να κλείσουμε? Τι τιμή, σε τι τιμή? Δεν μπορώ να πω τιμή σεβαστή, κυρία μου, διότι θα θεωρηθεί χειραγώγηση τιμής. Αυτό που μπορώ να πω ξεκάθαρα και είναι αλήθεια είναι ότι οι τιμές είναι από πέρσι πιο χαμηλές, διότι έχουμε ένα μεγάλο πλεονέκτημα και ευχαριστούμε τον κύριο Σκυλακάκη που έχουμε πολύ καλή συνεργασία μαζί του. Έχουμε φτηνότερο ρεύμα. Τιμή, Πρόεδρε, από πέρσι πάνω από 50-60 λεπτά την τιμή της Λαγάνας. Ωραία. Πρόεδρε, εσείς πόσο θα πουλήσετε? 3,80. 3,80. Αυτό πείτε. Ωραία. Αυτό είναι. Προσωπικά. Ο κάθε αρτοποιός διαμορφώνει το δικό του κομμάτι. Ωραία, ναι, βέβαια. Πέρσι το είχα 4,5. Σας ευχαριστούμε. Αλλά μιλάμε για 5 ποικιλίες αλεύρων, μιλάμε για χειροποίητο προϊόν και μιλάμε ότι αυτό εδώ πέρα το προϊόν όταν το σπάσουμε, μου επιτρέπετε, μοσχοβολάει. Είναι πολύ όμορφο. Σας ευχαριστούμε. Την καλημέρα μας, γεια σας.